Πόπι, παντρεύομαι και θέλω να στολίσω την είσοδο του σπιτιού μου. Από πού ξεκινάω? Ξεκινάμε με το βασικό, τη γάζα γάμου. Είναι το πιο απλό και το πιο εντυπωσιακό υλικό να διακοσμήσεις την πόρτα σου, αλλά και το μπαλκόνι σου. Όπως είναι αυτή η γάζα, που είναι σε λευκό και σε ό,τι χρώμα θέλεις εσύ, υπάρχει ό,τι μπορείς να φανταστείς. Επίσης υπάρχει γάζα και με λάμψη, έτσι, για να δώσεις λίγο πιο γκλάμουρς άμα θέλεις, να φέρεις με τα πιο εντυπωσιακά. Άμα είσαι του πιο απλού, θα πας στο λευκό, θα πας στο μπέζ, θα πας στα χρώματα που έχεις επιλέξει για να στολίσεις, όπως είναι η πόρτα σου, τι χρώμα έχει, αν είναι καφέ, πας σε μπέζ αποχρώσεις, άμα είναι λευκή, τα κάνεις όλα λευκά. Αυτά είναι δικιά σου επιλογή. Τα χρώματα πάντως υπάρχουν στο μαγαζί και μπορείς να επιλέξεις ό,τι θέλεις. Ωραία. Και πόση γάζα θα χρειαστώ για την πόρτα ή το μπαλκόνι? Οι περισσότερες πόρτες είναι 2,5 μέτρα, οπότε παίρνεις 5 για την πόρτα σου, συν άλλα 2 που θα κάνεις στο φιόγκο σου. Οπότε γύρω στα 6 με 7 μέτρα είναι ένα ικανοποιητικό αποτέλεσμα για την πόρτα σου. Για το μπαλκόνι επίσης θα χρειαστώ να μου πεις πόσα μέτρα έχεις. Αν το μπαλκόνι σου είναι 3 μέτρα θα πρέπει να πάρεις 6 για να κάνεις τους όμορφους κουλέδες που κάνουν τα περισσότερα μπαλκόνια όταν στολίζονται. Επίσης, ενδιάμεσα στις γάζες μπορείς να βάλεις διάφορα, όπως λουλούδια, που μπορείς να τα βάλεις και να στολίσεις εκεί που είναι τα κάγκελά σου. Είναι διαχωριζόμενα, οπότε τα βάζεις με κορδέλες ή σκέτα και έχεις το τέλειο αποτέλεσμα. Extra tip: να παίρνεις πάντα 1 μέτρο περισσότερο για διορθώσεις και φιόγκους. Θα σου χρειαστεί σίγουρα. Για ό,τι άλλη απορία έχεις, γράψε μας στα social media.